Υπάρχει και άλλο παράδειγμα όμως, πιο σημαντικό και πιο άγνωστο. Είναι το παράδειγμα της μιας ορμόνης ημισθετικής της λιμπιστρόλης, την οποία χρησιμοποίησαν για να προκαλέσουν, να υποβοηθήσουν εγκυμοσύνες. Επειδή πολλές γυναίκες δεν είχαν ιστρογόνα και επειδή το ιστρογόνο μεταβολίζεται γρήγορα, βρέθηκε ένα ημισυνθετικό ιστρογόνο, το οποίο το χορηγούσαν και έτσι κάναν ορυξής και μέναν έγκυες. Ήταν όλοι ευχαριστημένοι. Όλοι. Γιατί ήταν το δικαίωμα στη μητρότητα. Τι θα πει δικαίωμα στη μητρότητα? Τι θα πει δικαίωμα? Ο Θεός άλλους δίνει, άλλους δεν δίνει. Δεν υπάρχει δικαίωμα στη μητρότητα. Κάποιοι άνθρωποι μπορούν να γίνουν μητέρες. Τελεία. Το πιέσαμε λοιπόν εκεί, στα λογικά πλαίσια. Και βεβαίως βγήκε μια ολόκληρη βιομηχανία υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Πολλά φράγκα. Και όχι μόνο φράγκα, και δόξα και ευτυχία. Πολλοί άνθρωποι γίνανε ευτυχισμένοι. Αυτό ήταν σημαντικό. Είναι καλό να κάνουμε τους ανθρώπους ευτυχισμένους. Κλείνει παρένθεση. Μάλλον ανοίγει παρένθεση. Ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας είναι μια πάθηση που οφείλεται σε ένα ιό, τον οποίο τον κολλάμε συνήθως με σεξουαλική επαφή, και στα κορίτσια που κολλήσανε όταν είναι 20-25 χρονών, θέλει ένα χρόνο επόση, καμιά 20 χρόνια, και αυτός ο ιός είναι ή των κονδυλωμάτων, HPV, τους κάνει καρκίνο στον τράχυλο. Τώρα έχει βγει εμβόλιο και γι' αυτό. Αποτελεσματικό εμβόλιο. Άρα λοιπόν δεν γίνεται μια 20χρονη ίδιος παρθένα να έχει καρκίνο στον τράχυλο. Δεν γίνεται. Ξαφνικά λοιπόν, δεκαετία του 90, σκάσαν πολλά περιστατικά με καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. 18 χρόνια, που δεν ξέραμε γιατί. Και επειδή πήγαινε και το μυαλό του γιατρού να τις ψάξει, πέθαιναν. Γιατί ήταν παραμελημένα περιστατικά. Πήγαμε λοιπόν αναδρομικά και είδαμε τι συνέβη στη ζωή τους. Κάτι θα κάναν αυτά τα κορίτσια. Πήγαμε πίσω. Φτάσαμε στη μάνα. Οι μανάδες τους είχαν χρησιμοποιήσει αυτό το φάρμακο. Η παρενέργεια, κύριε Σαχίνη, προκάλεσε καρκίνο, σημαντική παρενέργεια, όχι στον ίδιο τον ασθενή, στο παιδί του 18 χρόνια μετά. Αυτό ποιος το ξέρει? Όταν λοιπόν εγώ ακούω και λένε «Μα ήταν έτσι και ήταν γιουβέτσι», δηλαδή το πήρες εσύ τώρα και δεν έχεις κάνει, ήσουν μια κοπέλα έγκυος ή δεν έχεις τεκνοποιήσει ακόμα. Φαντάσαι αν αυτό το προϊόν, το οποίο δεν το ξέραμε, κάνει καρκίνο στα εγγόνια σου και όταν το έχεις εμβολιάσει μαζικά όλη την κοινωνία. Αυτό δεν πέρασε από το μυαλό κανενός.